nuestro cónsul honorario, el señor Marielo, por favor. Excelentísima embajadora en Venecia, excelentísima, distinguidos representantes de las autoridades económicas, distinguidos invitados, queridos colegas cónsules. Σώσον, Κύριε, των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Νίκα στη βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και των σών φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευσον. Κύριε, των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Νίκα στη βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και των σών φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευσον. Κύριε, των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Νίκα στη βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και των σών φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Tenerles con nosotros.